Γεια σας αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα φτιάχνουμε ντόνατ στο φούρνο, πεντανόστιμα, αφράτα, ό,τι πρέπει για το πρωινό των παιδιών, ακόμα και για το κολατσιό των παιδιών τώρα στο σχολείο που ξεκινάει σε λίγες μέρες. Είναι πάρα πολύ νόστιμο, φανταστική συνταγή. Αρχικά θα πρέπει να βάλουμε κουταλιές μερέντα σε μια θήκη σιλικόνης ή σε λαδόκολλα και να τα βάλουμε στην κατάψυξη να παγώσουν για 3-4 ώρες. Σε ένα μπολ θα βάλουμε ένα αυγό, 50 γραμμάρια ζάχαρη και θα ανακατέψουμε καλά τα δύο υλικά, έτσι λίγο να διαλυθεί η ζάχαρη, με ένα σύρμα χυρός. Η συνταγή δεν χρειάζεται μίξερ, γίνεται όλα στο χέρι. Θα προσθέσουμε 180 ml γάλα χλιαρό για να μην κάψουμε τη μαγιά, όχι γάλα καυτό, και θα βάλουμε 4 γραμμάρια μαγιά ξηρή. 4 γραμμάρια είναι λίγο λιγότερο από ένα κουταλάκι του γλυκού κοφτό. Από πού μας παρακολουθείτε, γράψτε μου στα σχόλια. Ανακατεύουμε καλά με το σύρμα χυρός. Θα προσθέσουμε 60 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό 10%. Μας κάνει και το 2% αρκεί να είναι στραγγιστό. Θα προσθέσουμε 40 γραμμάρια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου και θα τα ανακατέψουμε όλα καλά μαζί με ένα σύρμα χυρός. Όπως είπαμε, η συνταγή δεν θέλει μίξερ, γίνεται εύκολα και γρήγορα, υπάρχει βέβαια χρόνος αναμονής, αλλά γίνονται όλα με τα χεράκια μας. Και στο τέλος θα προσθέσουμε 460 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, το οποίο θα το βάλουμε σταδιακά, σε 2 ή σε 3 δόσεις. Ρίχνουμε τα αλεύρι, ανακατεύουμε στην αρχή με λίγο με σύρμα χυρός και μετά θα βάλουμε τα χέρια μας και θα ανακατέψουμε τη ζύμη. Θα ζυμώσουμε δηλαδή το ζυμαράκι μας μέχρι να έχουμε μια ωραία ζύμη που έχουν ομογενοποιηθεί όλα τα υλικά. Η ζύμη μας είναι αφράτη, ελαστική και λίγο κολλάει και στα χέρια. Αφού το κάνουμε και αυτό, θα βάλουμε τη ζύμη μας πάνω σε έναν αλευρωμένο πάγκο και θα ζυμώσουμε λίγο πιο δυνατά, γιατί μέσα στο μπολ, όσο και να ζυμώσουμε, δεν είναι το ίδιο όπως θα ζυμώναμε στον πάγκο της κουζίνας ή πάνω σε ένα ξύλο. Και αναδιπλώνουμε τη ζύμη μας προς τα μέσα. Κάνουμε δηλαδή μερικά διπλώματα. Βλέπουμε σιγά σιγά ότι η ζύμη αρχίζει και αλλάζει μορφή και γίνεται ακόμα πιο αφράτη, ακόμα πιο ελαστική. Λίγο βέβαια κολλάει στα χέρια. Δεν θα βάλουμε παραπάνω αλεύρι, έτσι χρειάζεται να είναι. Βάζουμε τη ζύμη μας μέσα σε ένα μπολ, αφού πρώτα το αλευρώσουμε και το ζυμαράκι. Κάνουμε ένα σταυρό, θα καλύψουμε τη ζύμη μας με βράνι ή καπάκι και θα την αφήσουμε να φουσκώσει για 3-4 ώρες. Μετά από 3-4 ώρες η ζύμη μας έχει φουσκώσει πάρα πολύ καλά. Βάζουμε την πατάμε για να ξεφουσκώσει, κάνουμε μερικά διπλώματα προς τα μέσα και θα τη βάλουμε και πάνω στο πάγκο μας που θα την ζυμώσουμε λίγο καλύτερα. Ρίχνουμε αλευράκι για να μην κολλάει. Θα ρίξουμε το ζυμαράκι μας, το οποίο είναι πάρα πολύ αφράτο, πάρα πολύ ελαστικό. Δεν κολλάει αυτή τη στιγμή μετά το φούσκωμα καθόλου. Θα πάρουμε ένα μέρος της ζύμης και θα το ανοίξουμε. Η ζύμη μας είναι πάρα πολύ νόστιμη, πάρα πολύ αφράτη, πάρα πολύ ελαστική. Είναι φανταστική, εξαιρετικά μαλακή η ζύμη αυτή για ντονατσάκια στο φούρνο. Παίρνουμε ένα κομμάτι ζύμης, το ανοίγουμε σε ένα φύλλο. Κάθε φορά βάζουμε 1-2 μερεντάκια, θα τα πω, αυτά τα μικρά κομμάτια που βάλαμε αρχικά στην κατάψυξη, γιατί η μερέντα ξεπαγώνει πάρα πολύ εύκολα και γενικά η πραλίνα φουντουκιού, και όσο πιο παγωμένα είναι, τόσο πιο ρευστή θα είναι η σοκολάτα που θα τα ψήσετε. Με ένα ποτήρι ή με ένα κουπάτ, 8, 10 εκατοστών, 12, ό,τι σας βολεύει εσάς, αυτά είναι 10 εκατοστών, κόβουμε τα ζυμαράκια μας, τους δίσκους. Η ζύμη που περισσεύει θα τη ζυμώσουμε λίγο και θα την ανοίξουμε πάλι σε φύλλο. Παίρνουμε, όπως είπαμε, εδώ είναι που βάλαμε σε λαδόκολλα, αλλά σε λαδόκολλα απλώνει, γι' αυτό και βάζουμε και σε θήκες σιλικόνης, μπορείτε και σε παγάκια, σε θήκες για παγάκια, η οποία δεν απλώνει μερέντα, θα μείνει στρόγγυλη ή τετράγωνη. Βάζουμε 1-2 κομμάτια μερεντούλας και θα κλείσουμε επανωτά τη ζύμη προς τα μέσα, σταυρωτά δηλαδή. Πρώτα από τις δύο πλευρές και μετά από τις άλλες δύο, πιάνοντας σαν ένα πουγγί, θα κλείσουμε τη ζύμη όλη προς τα μέσα και θα βάλουμε τα ντονατσάκια μας σε ένα ταψί στρωμένο με λαδόκολλα. Πιάνουμε πρώτα από μια πλευρά και μετά από την άλλη. Βάζουμε όλες τις πλευρές προς τα μέσα, τις ενώνουμε πατώντας με το χέρι, αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο, η ζύμη είναι πάρα πολύ αφράτη. Και έτσι κάνουμε και το επόμενο ντονατσάκια. Τα διατηρούμε, είπαμε, τα μερεντάκια στην κατάψυξη, γιατί κοιτάξτε, αμέσως βγαίνει και είναι λιωμένο. Άλλο ένα θα δούμε εδώ, πώς θα γυρνάμε προς τα μέσα. Μια συνταγή μπορεί να την κάνουν ακόμα και αρχάρι αυτά τα ντόνατ στο φούρνο. Αρχάρι, φοιτητές,
Εφόσον δεν θέλει μίξερ και είναι πάρα πολύ εύκολο, μπορούν να την κάνουν όλοι. Βάζουμε τα ντονατσάκια μας σε ένα ταψί στρωμένο με λαδόκολλα. Θα χρειαστούμε για να τα λείψουμε ένα αυγό και λίγο γάλα. Με ένα πινέλο θα καλύψουμε όλα τα ντονατσάκια από πάνω. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε και φυλλά αμυγδάλου. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε τριμμένο φουντούκι και να τα ψήσετε. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο για 20-25 λεπτά στους 180 βαθμούς αντιστάσεις αν το ζυμαράκι μας είναι λίγο χοντρό και μεγάλο, ή στους 200 βαθμούς αντιστάσεις για 15 λεπτά αν το φύλλο μας είναι λεπτό. Η συνταγή μας δίνει 20-25 κομμάτια ανάλογα το μέγεθος, τα οποία μπορείτε να τα διατηρήσετε και στην κατάψυξη είτε ψημένα είτε άψητα. Δηλαδή, αφού τα φτιάξετε, προτού να τα ψήσετε, να τα βάλετε στην κατάψυξη, γιατί η μερεντούλα είναι ήδη παγωμένη, οπότε τα βάλετε στην κατάψυξη και τα βγάζετε, τα ψήνετε λίγα-λίγα. Όταν κρυώσουν, επασπαλίζουμε με ζάχαρη άχνη και μιλάμε αφρός. Ξεκινάς να φας ένα και τελειώσει το ταψί. Κοινοποιήστε το βίντεο αν σας άρεσε σε φίλους και στα social media, έτσι βοηθάτε να δουν και άλλοι άνθρωποι το βίντεο. Επίσης, γράψτε μου στα σχόλια, εσείς σας άρεσε η συνταγή? Κάνετε κάποια άλλη συνταγή για ντόνατ στο φούρνο? Είναι τόσο αφράτα όσο αυτά που σας δείχνω εγώ εδώ? Γράψτε μου στα σχόλια. Αυτή ήταν η συνταγή μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά και να χαμογελάτε. Γεια σας!